Λοιπόν, επειδή πολλοί με ρωτάνε τι ακριβώς κάνει ένα συναγερμός, τον οποίο τον ελέγχω μέσω smartphone. Λοιπόν, αυτό είναι ένα παράδειγμα. Αυτός είναι ένας συναγερμός, αυτή είναι η εφαρμογή μας. Άρα, μπαίνουμε στην εφαρμογή, μας ζητάει το κωδικό, θα πρέπει να το βάλουμε για να μπορέσουμε να ελέγχουμε το συναγερμό μας. Λοιπόν, οι επιλογές που έχουμε είναι οι εξής. Μπορούμε να δούμε τα συμβάντα, δηλαδή τι ακριβώς έχει συμβεί, τι ώρα, πότε αφόπλησε ή πότε όπλησε ο κάθε χρήστης. Εδώ μας λέει ποιος χρήστης όπλησε ή αφόπλησε αντίστοιχα. Και μπαίνοντας στο αρχικό μενού και πατώντας εδώ μπορούμε να οπλίσουμε το σύστημά μας με ένα κουμπί και να το αφοπλίσουμε αντίστοιχα, το οποίο γίνεται και πολύ γρήγορα και άμεσα μας δίνει τις ειδοποίησεις και έχουμε και ειδοποίησεις στο κινητό μας με οτιδήποτε συμβάνει και αν έχει συμβεί. Οι επιλογές είναι άπλητες, μπορούμε να κάνουμε και διάφορους αυτοματισμούς, μπορούμε να ανάψουμε κάποια φώτα ή οτιδήποτε. Σε γενικές γραμμές, ό,τι μπορούμε να κάνουμε από την πληροφορία μπορεί να γίνει και από τον συναγερμό. Άρα νομίζω ότι αξίζει.